Η θαλαμιγός έλυσε τα σκοινιά της. Ήσυχη και μελαγχολική επέστρεφε με τους επιβάτες της να τη μιμούνται. Κανείς να μη συναντιέται με κανέναν και ούτε μία φωνή να μαρτυρά πως το σκάφος δεν ήταν στοιχειωμένο και ξεχασμένο να πλέει στο πέλαγος. Το ίδιο βράδυ αργά η Αλίκη επισκέφτηκε την πρίμνη και στάθηκε άκρη-άκρη, σφίγγοντας το ζακετάκι της πάνω στο στέρνο. Τόσο καιρό ταξίδευαν, μα απόψε είχε ψύχρα. Σήκωσε τα μάτια στον ουρανό και νόμιζε πως από τη νύχτα λείπαν 2 αστέρια. Έπειτα σκέφτηκε πως ίσως σύννεφα που εκείνη δεν διέκρινε τα είχαν κρύψει, μη και τα ζηλέψουν άλλα. Αναστέναξε και στράφηκε στον ορίζοντα. Ο φεγγαροφώτιστος δρόμος πάνω στο νερό έμοιαζε με προβολέα που τούτη τη στιγμή τόνιζε τη σωστή πορεία. Φαρδί πέρασμα για έναν μόνο άνθρωπο, σκέφτηκε. Τα δικά της πάντοτε στενάχωρα και ατέλειωτα χωρούσαν μονάχα εκείνη. Σε αυτά θα επέστρεφε. Γνώριμα μονοπάτια και αυτή έμπειρη πια δεν είχε ανάγκη συνοδεία. Εγκεντρώθηκε στο νου της και διαπίστωσε πως καμία σκέψη δεν τον βασάνιζε. Παράξενο, κι όμως συνέβαινε. Καθαρό μυαλό, ήρεμο, ατάραχο. Το σώμα μόνο κρύωνε και το αισθανόταν λιγάκι κουρασμένο και μια στάλα μουδιασμένο. Ταλαιπωρία. Και πάνω στο μοναχικό της αγνάντεμα ο άγγελος την πλησίασε. Κόλλησε το κορμί του στην πλάτη της και αφού άνοιξε τη μεγάλη αγκαλιά του τοποθέτησε τα χέρια στο κάγκελο, φυλακίζοντας την μέσα. Η Αλίκη δεν κρύωνε. Παράξενο. «Σε κρατάω, Αλικάκι», είπε αφήνοντας τις λέξεις μαγικά να ταξιδέψουν ως εκείνη με την ανάσα του. «Μπορώ», του απάντησε με ένα γλυκό χαμόγελο που βλέπαν μόνο τα άστρα. «Μακάρι να ήξερες». «Μακάρι», επιβεβαίωσε εκείνη και τα νοήματά τους αλλιώτικα. Είχαν ταξική διαφορά. Μερικές μόνο λέξεις καθόριζαν σε υπερθετικό βαθμό το χάσμα των κόσμων τους. «Σε κρατάω, Αλικάκι», της είπε πάλι και με αυτήν ανάμεσα στα χέρια σκέφτηκε τα πεπραγμένα του. Μεθύσια, γλέντια, γυναίκες, ταχύτητα. Όλα γρήγορα τα έκανε με τον Μάικ. Όλα μαζί με αβιαστικά, λες και ήθελαν από κάπου να ξεφύγουν. Άρπαζαν ό,τι έβρισκαν και πήγαιναν παρακάτω. Ασυδοσία, σπατάλη χρόνου και ζωής. Το έσκαγαν από παντού και δεν προλάβαιναν να πάρουν κάτι άξιο από πουθενά. Και τώρα είχε ένα λικάκι που θα ήθελε να το πάρει μαζί για χάρη του φίλου του, μα το κάρμα τους κλέβαζε. Την ένιωσε να στρίβει απέναντί του και ίσιοσε το σώμα του. Τα μάτια του έπεσαν στα δικά της και δίχως να μιλήσουν αυτή ξάπλωσε στο στέρνο του και αυτός την τύλιξε τρυφερά με τα χέρια του για λίγο. Έπειτα τον άφησε και πέστρεψε στο δωμάτιό της. Ο άγγελος, μένοντας μόνος, αδιαφόρησε για τη θάλασσα, τον ουρανό και τα αστέρια του. Παραστράφηκε πίσω κοιτώντας ψηλά, εκεί που βρισκόταν ο φίλος του τόση ώρα. Στεκόταν στο άνοιγμα έξω το πιλωτήριο να παρατηρεί.